Κλειό, που φροντίζει το ξενώνα. Μπόρας. Από τότε που το χτίσαμε. Ενώ δεν υπήρχε ανάγκη να αλλάξουμε κουρτίνες. Σε ένα χώρο που δεν μπαίνουμε ποτέ. Δεν θέλεις ούτε στο σαλόνι που καθόμαστε όλη μέρα. Θα ήθελα να καταλάβεις ότι δεν χρειάζεσαι πυροσβεστήρα έξω. Ας μην κάνουμε τη ζωή μας πιο όμορφη, αν μπορούμε. Αλλάζοντας κουρτίνες, είπε ο Οδυσσέας. Αν θες, θα δώσω όλα σου τα παλιά ρούχα. Κλειό, μην ασχολείσαι πάλι με τα πράγματά μου, είπε η Αριάδνη, η οποία μόλις είχε μπει στην κουζίνα και άκουσε τη συζήτηση. Άλλαξε ο μικρομετών ότι θες στο σπίτι, αν χρειάζεσαι ανανέωση, αλλά μείνε μακριά από τα πράγματά μου. Τα λέμε. Ίσως δεν επενέβησαν και στο κυπαρίσι, είπε η Κλειό. Άσε να κοιτάξω ξανά. Αχ, καλή σφαίρα, έλα, έλα. Μαστιγώστον. Και ούτε ένα βαρετό, ευχάριστο, είπε η Αριάδνη. Είμαι τόσο γριά τώρα. Όχι, ούτε καν, εντάξει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για χάρη της φερορίμιας, είπε η Κλειό. Αχ, αυτό σκεφτόμουν προχθές όταν τηλεφώνησες, είπε η Πινελόπη. Αλλά ένα χρόνο στην παιδική σου ηλικία. Ώστε να μην έχουμε συναντηθεί ποτέ. Σε βλέπω παντού, Αντωνίτσα. Μόνο εσύ είσαι άξια. Και μπορώ μόνο να φανταστώ τι έχεις ακούσει. Από τον πεθερό σου, ο μικρομετών ό,τι καλύτερο, είπε η Αριάδνη. Από την πεθερά μου πάλι. Θα μπορούσε να μου φέρεις ένα σημειωματάριο, για να αρχίσω να κάνω δουλειά σιγά σιγά. Δεν θέλεις πρώτα έναν καφέ, ένα σμούθι, ρώτησε η Πινελόπη. Αχ, όχι, όχι, όχι. Κάνω δίαιτα. Δεν θα χωρέσω στην Ανάσταση στο φόρεμά μου, απάντησε η Αριάδνη. Σαν βαρέλι μπύρας, είπε ο Οδυσσέας, προσπαθώντας να αστιευτεί. Τι, καλό, είσαι καλά, είπε η Πινελόπη. Όχι, όχι. Δεν είμαι για τις θείες μου. Πήρα 2 κιλά από τα Χριστούγεννα. Έψαχνα μια τέτοια στολή προχθές και δεν βρήκα κάποια που να μου ταιριάζει. Κεφάλαιο 13. Το μυστήριο της κλεμμένης ζακέτας και η κρίση του σιδερώματος. Η Αριάδνη, κοιτώντας ένα φόρεμα που έδειχνε η Πινελόπη, αναφώνησε: Τι ωραίο θέαμα, αγαπητή μου. Αγαπητή μου. Νομίζω έτσι. Στη μέθη μου τη βλέπω. Όχι, τι φοβάσαι, ναι. Καλά. Και το ύφασμα μου φαίνεται ωραίο, είναι απαλό, ναι, είναι. Και το κόψιμο είναι ωραίο. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Πολύ καλή επιλογή. Λοιπόν, άσε με να σου φτιάξω ένα φλιτζάνι καφέ. Ας μιλήσουμε για δουλειά ή είσαι ελεύθερη και μπορείς να ξεκινήσεις αμέσως. Αχ, όχι, όχι, μια Ελληνίδα. Ποιον θα κρίνουμε? Θα το καταλάβουμε αργότερα. Και εμείς? Προς το παρόν, όλοι έχουμε μια δουλειά για την ταχύτητά μου. Θα είστε πολύ ευχαριστημένοι. Δεν θα ξεκουραστώ με τις καλύτερες λύσεις μου, είπε η Πινελόπη, αναφερόμενη σε μια φανταστική δουλειά που είχε αναλάβει. Αχ, φυσικά όχι, θα την κρατήσουμε, έχουμε αποφασίσει. Αυτό είναι όλο. Είναι πολύ καλή, λέω. Ναι. Ναι, ναι, είπε ο Οδυσσέας. Δεν ανταλλάξαμε με τίποτα. Πώς είναι τα κομμάτια? Τι κάνεις, αγάπη μου, γιατί δεν ακούς την Ανουρίζη, είπε η Αριάδνη, παρατηρώντας τον Οδυσσέα. Για να καθίσω, βαριέμαι στον καναπέ. Για μέρες, ψάχνω την κρυμμένη καρδιγάν. Τι βλέπεις, κάπου? Ρώτησε ο Οδυσσέας. Ποιος το διάβολο είναι αυτός, ο ένας με τα ρολόι στο πλάι, ρώτησε η Κλειό. Ναι, αυτό φορούσα προχθές, δεν είναι πουθενά, είπε ο Οδυσσέας. Εντάξει, θα χαθεί κάπου και δεν θα θυμάσαι. Χθες την έδωσα στην ευτυχία για σίδερο, είπε η Πινελόπη. Τι δεν μπορώ να θυμηθώ? Μου είπε ήδη ότι είναι πολύ όμορφη, ότι της αρέσει. Ότι είναι το στυλ της. Στους συνδέσμους, κοίταξες? Ναι. Γιώτα, αυτό την ψάχνω στην τουλάπα αυτή τη στιγμή, γιατί είναι πολύ δύσκολο να βάλει στο σακάκι. Αχ! Τέλεια, και αν πέταξε, είναι επίσης δύσκολο να το βάλεις. Δεν λέω ότι πέταξε, είπε η Κλειό. Τι λες, να πάρεις ένα αυτοκίνητο? Λέω ότι κάποιος πήρε τη ζακέτα. Δεν είναι δυνατό να μην είναι πουθενά.
Αγαπητή μου, τι εννοείς, ρώτησε η Πηνελόπη. Ότι ένας κλέφτης μπήκε στο σπίτι και το μόνο που μετάνιωσε ήταν η καρδιγάν των 15 ευρώ που έκλεψε από τους χωρικούς. Και αν δεν ήταν κλέφτης και ήταν κλέφτρα, ρώτησε η Κλειό, υπενικτικά. Πραγματικά πιστεύεις ότι κάποιος πήγε μαζί μου τη νύχτα? Μαζί μου τη νύχτα, όχι. Ούψ, αγαπητή μου, είπε η Πηνελόπη. Δεν νομίζω ότι καταλαβαίνεις. Ξέρεις τι λέω. Δεν είναι ωραίο. Κάθομαι όμορφα, Πηνελόπη, είπε η Κλειό. Παρακαλώ, είναι μια σειρά για την κοινότητα. Δεν θα μπορώ να σκεφτώ τίποτα άλλο. Αγάπη μου. Είναι αδύνατο Πηνελόπη, φίλη μου. Θα την ξέρουμε για ένα χρόνο. Ηρέμησα και θα ξαναψάξουμε. Στοιχηματίζω ότι θα είναι εδώ. Και στο τέλος, δεν τη βρήκα. Δεν πήρες όλη την ευθύνη, είπε η Κλειό στην Πηνελόπη. Γαμαγιώτα, αυτό η Πηνελόπη ήταν πονηρή. Διαφορετικά, δεν είναι άτομο που θα κατηγορούσε. Ωστόσο, η ευτυχία δεν έχει δώσει ποτέ άδεια, είπε ο Οδυσσέας. Τόσα έργα της μανούλας με τέτοια καλή τεχνική αξία και ποτέ δεν τα πίεσε. Η κρίση και η βέγγια. Χελέψε. Ούτε οι κλέφτες από την Καρούρ δεν είχαν αγγίξει τα έργα της μανούλας όταν είχαν πει. Καλύτερα να μην της πούμε τίποτα. Θα της το πούμε. Η πόλη της Πυριδούλας τη χτυπάει, θα κομματιαστεί. Δεν θα είναι θέμα, είμαι σίγουρη ότι οι δυο σας είστε σίγουρες, είπε η Πηνελόπη. Απλώς λέμε ότι πρέπει να δώσω όλο το πράγμα και χάθηκε. Τι είδους εξαφάνιση είναι αυτό που λέει το μικρό πολυγλωσσικό? Κεφάλαιο 14. Τα αφανισμένα ρούχα και η ψήθυρη των πνευμάτων. Όχι, καλημέρα, δεν μιλάω για συγκεκριμένη εξαφάνιση, είπε η Αριάδνη, προσπαθώντας να υποβαθμίσει το θέμα των χαμένων αντικειμένων. Ούτε είναι δική σου. Δεν εξαφανίστηκα μαζί σου. Θα έχω πάντα ελπίδα όμως. Όχι, μαμά, είπε η Πηνελόπη. Η Φέδρα μιλάει για ένα σόου που είδαμε χθες στο διαδίκτυο. Ναι. Ήταν για την εξαφάνιση των εκδικημένων. Ένα χωρισμό με ένα σπίτι. Δεν το αξίζω. Από χθες συζητάτε τέτοια πράγματα σαν μυαλό, Ναι. Μας προβλημάτισε πολύ, άλλοι ερευνούν. Φυσικά, ήταν μια εξαιρετικά επιστημονική εκπομπή με έρευνα. Ανάλυση βίντεο. Ναι, οι μαρτυρίες ήταν συγκλονιστικές. Οι άνθρωποι ξυπνούσαν και έβλεπαν τα ρούχα, τα αυτοκίνητά τους και τις ψυχές τους να λείπουν. Έχετε ενημερώσει τους, είπε η Αριάδνη. Έναν σύντροφο. Δεν έχει ακόμα διοριστεί. Ούτε τα πνεύματα δεν τα αντέχουν, είπε η Κλειό. Άσε με να πάρω τις κρέμες σου στο δωμάτιό σου, είπε η Αριάδνη στη Φέδρα. Υπάρχει ένα μικρό στρογγυλό ψάρι μέσα, πες του γεια. Όταν μπεις. Δεν ξέρω αν η Ευγένεια είναι συνηθισμένη στο χωριό σας. Μαμά, με το χιούμορ σου. Καλησπέρα, μικρό μου σπυράκι. Πώς είσαι? Καλώς όρισες, Φέδρα, είπε η Πηνελόπη. Είμαι καλά, κοριτσάκι. Εδώ είμαι. Είδα αυτή την μπλούζα σου και δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Το χρώμα δεν μου ταιριάζει, είπε η Φέδρα. Ναι, όχι, είσαι μια κούκλα, μπράβο. Έχεις κάτι από γιαγιά? Για τις εμπρικές το είπα στο κεφάλι. Θα με κατέκλυζε η ομορφιά σου. Μην δίνεις σημασία. Είπα ότι θα σε κάνει ευτυχισμένη, ένα τόσο μικρό κορίτσι. Να είσαι τούρτα για τις μπρούζες από τώρα και στο εξής. Παναγία, τι καλό, επιτέλους έρχεται. Μόλις σε είδα από την κορυφή του λόφου και τι. Τα ρούχα μου είναι τόσο βρώμικα, είπε η Κλειό, μπαίνοντας στην κουζίνα. Η αλήθεια είναι ότι ήσουν εκτεθειμένη στο κρύο. Αυτό το κρύο ήταν δικό σου λάθος, είπε η Αριάδνη. Με ύφος. Ναι, μην το αναφέρεις πάλι. Τώρα είναι πολύ αργά. Το φόρεσες. Η ζημία έγινε. Ποιος είναι ο κακός, θα σε κάνει ευτυχισμένη. Τι ήθελες, μικρό άτακτο? Τι ήθελες? Γιατί τρέχεις πάλι, μικρό πανικοβλημένο κορίτσι? Ρώτησε η Αριάδνη την Νίκη. Θέλω να κάνω ένα τηλεφώνημα, απάντησε η Νίκη. Πού στο τηλέφωνο, ρώτησε η Αριάδνη. Ναι. Θα μιλήσω με έναν